Δολμαδάκια! Να τα Ναι. πάω στο παιδί μου, ναι, ναι! Πώς τα φτιάχνεις? Ναι, ναι! Κοίτα τότε, τα έχω φτιάξει με κιμά! Α, Θα γίνει πολύ ωραία και γι' αυτό τα πήγαινα στο παιδί μου. είναι στα κεραματίνα, είναι ωραία. Ωραία, τα καλά! Πάμε, συνέχισε. Με αυγό λέμονο, ξέρεις! Α, σφιχτά. Λοιπόν, και ξεκινάω εκεί πέρα. Και βλέπω στον δρόμο ένα παλικάρι. Ωραίο, ωραίο. Ψηλό, ξανθό, γαλανομάτι στο παιδί. Βιαστής ήτανε. Με κοιτάει, τον κοιτάω κι εγώ. Και μετά άρχισε και τρέχει. Γιατί, παιδί μου?